Γεια χαρά σε όλους και καλώς ήρθατε σε άλλο ένα βίντεο του καναλιού. Σήμερα θα κάνουμε unboxing, κάτι που περίμενα αρκετό καιρό, γιατί στη DJI τα κάνανε λίγο να μην την πω τη λέξη, αλλά τέλος πάντων έγινε εκεί ένα περίεργο πράγμα. Προφανώς έπεσε και όλος ο κόσμος να προμηθευτεί αυτό το αξεσουάρ, αλλά τέλος πάντων τελικά ήρθε στο κανάλι, θα το κάνουμε unbox, θα κάνουμε και μια σειρά βίντεο με δοκιμές, φυσικά θα κάνουμε και tutorial, πώς λειτουργεί, πώς το στείνουμε, όλα αναλυτικά, αν και είναι λίγο δύσκολη η περίοδος λόγω του ότι είναι καλοκαίρι και όπως αντιλαμβάνεστε είμαι και εγώ εκτός, θα προσπαθήσω να κάνω το καλύτερο δυνατό έτσι ώστε να φτάσουν τα βίντεο στο κανάλι όσο το δυνατόν πιο γρήγορα με δοκιμές για το DJI Cellular Dongle 2. Εδώ είναι λοιπόν το DJI Cellular Dongle 2. Έχω πάρει όπως βλέπετε το mounting kit για το DJI Mini 4 Pro και αυτό θα το δούμε σε δεύτερο χρόνο. Και αυτό είναι το Cellular Dongle 2, το οποίο αφορά και τους χειριστές του DJI R3 και του Mini 4 προφανώς, που θα πούμε και μετά. Πάμε λοιπόν να ανοίξουμε το κουτάκι, μάλλον να το δούμε το κουτάκι, γύρω δεν έχει κάτι, κάτι κινέζικα έχει εδώ. Εν τω μεταξύ αυτό μου είχαν πει ότι θα καθυστερούσε και θα έφευγε 1η Σεπτεμβρίου, αλλά για κάποιο λόγο ήρθε πολύ πιο γρήγορα, δεν ξέρω τώρα, συνεννόηση καταλαβαίνετε. Λοιπόν, από πίσω δεν έχει τίποτα, από πάνω δεν έχει τίποτα, από αριστερά τίποτα, DJI κτλ. Ένα απλό κουτάκι. Έχω κάνει και σχετικό βίντεο για όσους δεν το έχετε δει με το τι είναι το DJI Dongle 2. Πάμε λοιπόν να το ανοίξουμε και να δούμε τι είναι. Μικρό το κουτάκι, θεωρώ ότι απλά θα έχει την μονάδα, ορίστε. Έχει κατσαβιδάκι και manual. Τι τα θέλουν τα manual αφού όλα τα βλέπουμε από το ίντερνετ πλέον. Και το κατσαβιδάκι έχει και τίποτα άλλο. Κάτι ακούγεται να έχει. Όχι. Όχι. Εδώ δεν έχει τίποτα άλλο. Αυτό είναι. Και αυτό είναι το DJI Dongle, Cellular Dongle 2 με το βιβλιαράκι οδηγιών. Τώρα ποιος θα κάτσει να διαβάσει αυτά τα γράμματα, μόνο τις φωτογραφίες θα δει κάποιος, που είναι τα βασικά, το πώς μπαίνει και τα λοιπά. Αλλά ποιος θα κάτσει να διαβάσει ψιλολόγια γράμματα δεν ξέρω. Ένα κατσαβιδάκι, σταυροκατσάβιδο, για να το τοποθετήσουμε, και αυτό εδώ είναι η συσκευή την οποία και θα ανοίξουμε προσεκτικά. Έχουν καλύτερο σακουλάκι από ό,τι συνηθίζουν. Καλό αυτό. Και μέσα εδώ είναι το DJI Cellular Dongle 2. Έχει ένα βάρος, δηλαδή εντωμεταξύ φαίνεται και σαν να είναι μεταλλική το κουτάκι του. Εδώ πέρα είναι τα βίσματα των κεραιών 4G και αυτό εδώ δεν ξέρω τι είναι, αλλά προφανώς θα είναι κάποιο mounting πλαστικό που θα είναι ή για το R3 ή και για τα δύο ή και για τα λοιπά. Τέλος πάντων θα το δούμε αυτό, αλλά αυτή είναι η συσκευή. Τη φέρνω και λίγο κοντά, να δούμε εδώ, να κάνει και λίγο focus. Πολύ μικρό έτσι όπως το βλέπετε, έχει και ένα λαμπάκι, ένα LED εδώ. Από εδώ είναι η πλευρά που μπαίνει η SIM, το γράφει κιόλας, SIM, και είναι μικρό πραγματάκι όπως βλέπετε, είναι μικρό. Το βάζουμε αυτό στην άκρη, να βάλουμε και τα υπόλοιπα πραγματάκια. Μέχρι εδώ λοιπόν που είδαμε το DJI Cellular Dongle 2 αφορούσε το unboxing τους κατόχους R3. Τώρα πάμε και στο επόμενο κομμάτι που αφορά τους κατόχους Mini 4 Pro. Στο DJI R3 από την πάνω πλευρά υπάρχει ένα ντουλαπάκι, ένα πορτάκι όπως θέλετε πέστε το, το οποίο το ανοίγουμε και τοποθετούμε μέσα το Dongle 2 χωρίς να φαίνεται καθόλου. Στο Mini 4 Pro όμως δεν υπάρχει κάτι τέτοιο και πρέπει να πάρουμε το mounting kit, το οποίο είναι ουσιαστικά ένα πραγματάκι που μπαίνει κάτω από το drone και εκεί πέρα μέσα μπαίνει το Dongle 2 και με ένα USB καλώδιο συνδέεται στην πίσω πλευρά του Mini 4 Pro. Πάμε να δούμε το κουτάκι γύρω. Εντάξει, από πίσω δείχνει και πώς γίνεται η σύνδεση έτσι για να έχουμε μία άποψη. Είναι εξωτερική η εγκατάσταση όπως και να το κάνουμε, οπότε αν κάποιος δεν του αρέσει να βάζει εξωτερικά πράγματα στο drone του, αυτό είναι εξωτερικό, σας το λέω από τώρα. Βγάζουμε το αυτοκόλλητο εδώ, το κολλάμε εδώ και πάμε να δούμε μέσα τι γίνεται. Τα κουτιά της DJI είναι σκληρά. Λοιπόν, αυτό είναι το mounting kit, αυτό είναι το καλωδιάκι και λογικά δεν έχει τίποτα άλλο.
δεν χρειάζεται να έχει τίποτα άλλο. Εδώ είναι ένα καλώδιο USB-C σε USB-C, το οποίο, παιδιά, είναι πολύ σκληρό, έτσι. Παίζει να μένει και εκεί πέρα το βάζεις. Ναι, είναι τέτοιο ώστε να μένει εκεί που το βάζεις, προφανώς για να μην ασκεί πίεση στα βίσματα. Καλό. Και εδώ είναι στην κλασική σακούλα πλέον, που έχει η DJI στα προϊόντα της. Κλασικά εδώ πρέπει να το σκίσουμε αυτό, δεν νομίζω να τη βγάλει καθαρό. Ορίστε, σκίστηκε. Και έχουμε το mounting kit, πετάω το σακουλάκι από εκεί. Έχει λοιπόν εδώ μέσα ουσιαστικά το mounting kit, τι είναι, παιδιά, είναι οι κεραίες του 4G, έτσι. Δεν είναι κάτι το φανταστικό, το φοβερό, είναι οι κεραίες. Το DJI Mini 4 Pro δεν έχει ενσωματωμένες κεραίες 4G, το R3 έχει. Όπως θα έχει και το R3S. Το είπα, δεν ξέρω, να μείνετε συντονισμένοι στο κανάλι για να μαθαίνετε πληροφορίες. Λοιπόν, αυτό είναι το mounting kit. Από εδώ ανοίγει. Πρέπει να πάμε σε αυτό εδώ το κομματάκι και να το κάνουμε προς τα έξω. Ίσως με αυτό το δάχτυλο να το κάνω καλύτερα. Και κάνει ένα κλακ και ανοίγει το πορτάκι. Και εδώ μέσα βλέπετε ότι υπάρχει η θέση για να μπει, οι κεραίες δηλαδή του 4G. Μπαίνει η μία από τη μία και η άλλη από την άλλη. Και εν συνεχεία, αφού τοποθετηθεί, δεν θα το βάλω μέσα τώρα γιατί δεν έχω βάλει κάρτα SIM και θα πρέπει να το ξαναβγάζω μετά. Αλλά αφού τοποθετηθούν όλα και έρθει κάπως έτσι, εδώ και μπει εδώ, έχει και άλλα κλιπάκια μέσα, άμα δείτε έχει και άλλα κλιπάκια, οπότε μπαίνει καλά στη θέση του, το κλείνουμε και έχουμε έτοιμο το dongle 2 για να τοποθετηθεί στο Mini 4 Pro με αυτό εδώ το ελαστικό, είναι ελαστικό αυτό το λουράκι και πιάνει από την άλλη πλευρά. Το τελικό που πρέπει να κάνουμε για το Mini 4 Pro είναι ότι από αυτή την πλευρά, από την πίσω πλευρά, άμα δείτε, βγαίνει το USB-C. Οπότε θα πάρουμε αυτό το καλωδιάκι, θα το τοποθετήσουμε εδώ και στη USB-C πόρτα του Mini 4 Pro. Δεν μπορώ να πω ότι είναι καλοφτιαγμένο, καλοσχεδιασμένο και δεν βλέπω και πολύ βάρος, οπότε δεν θεωρώ να επηρεάσει το χρόνο πτήσης γενικότερα. Λοιπόν, αυτό ήταν το unbox για το DJI Cellular Dongle 2 και επίσης και για το Cellular Dongle Mounting Kit του Mini 4 Pro. Τα έχουμε πλέον εδώ πέρα στο κανάλι, στη διάθεσή μας και θα ξεκινήσουμε τις δοκιμές. Ευχαριστώ πολύ που ήσασταν για άλλο ένα βίντεο κοντά στο κανάλι. Like, subscribe, τα σχόλια σας από κάτω, ερωτήσεις και τα λέμε στο επόμενο. Γεια χαρά!